Χρειάζεται να έχεις τα χέρια σου στο τιμόνι όταν οδηγείς τον αυτοκινητόδρομο με αυτή τη Mustang Mach ή δεν χρειάζεται, και θα σου εξηγήσω πώς ακριβώς γίνεται αυτό. Αυτή η Mustang έρχεται με το σύστημα Blue Cruise, το οποίο είναι ουσιαστικά ένα αυτόνομο σύστημα οδήγησης επίπεδου 2. Τι σημαίνει τώρα αυτό ακριβώς? Απλά σε βοηθάει να μην έχεις τα χέρια σου συνέχεια στο τιμόνι. Πώς λειτουργεί τώρα αυτό? Πάμε να το δούμε και να το δοκιμάσουμε στην πράξη. Καταρχάς, πριν ξεκινήσεις, πρέπει να σιγουρευτείς ότι έχεις ενεργοποιήσει το σύστημα και πηγαίνεις στα εργαλεία και στις ρυθμίσεις του αυτοκινήτου και πηγαίνεις Driver Assistance. Σε αυτό εδώ το σημείο, εδώ που λέει Adaptive Cruise Control, πρέπει να έχει ενεργοποιηθεί το Lane Centering with Blue Cruise. Αυτό βλέπετε ότι το έχουμε ενεργοποιημένο, οπότε ξεκινάμε να πάμε προς τον αυτοκινητόδρομο, γιατί είναι το μόνο σημείο που δέχεται αυτό το σύστημα να λειτουργεί. Τώρα που βγήκα στην εθνική οδό, πατάω το κουμπί Cruise Control που βρίσκεται πάνω στο τιμόνι. Η οθόνη γίνεται μπλε και μου γράφει Blues. Και μου γράφει Blue Cruise. Από εδώ και πέρα έχει ενεργοποιηθεί το σύστημα και μπορώ να βγάλω τα χέρια μου από το τιμόνι. Και δεν χρειάζεται να τα κουμπάω καν. Στρίβει κανονικά, ακολουθεί τις λωρίδες, δεν κάνω τίποτα εγώ. Από 120 χιλιόμετρα το όριο πήγε στα 100 και το αποτέλεσμα είναι να μειώσει την ταχύτητα μόνο του. Εγώ δεν έκανα τίποτα απολύτως. Όπου να είναι, φτάνω τώρα στα διόδια. Το σύστημα θα με ειδοποιήσει να αναλάβω το τιμόνι και όλο το αυτοκίνητο, έτσι ώστε να σταματήσω με ασφάλεια, να πληρώσω και να συνεχίσω μετά το ταξίδι μου. Συνεχίζουμε την πορεία μας χωρίς χέρια. Βέβαια, το βλέμμα του οδηγού πρέπει να είναι στραμμένο πάντα στο δρόμο. Μόνο τα χέρια μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν, δηλαδή να πίνουμε τον καφέ μας, να τρώμε να τρώμε την μπάρα μας. Αυτό η Ford το καταφέρνει με κάμερες και αισθητήρες που διαβάζει τον οδηγό συνέχεια. Ακόμα και να φοράω γυαλιά, το σύστημα πάλι καταλαβαίνει εάν βλέπεις το δρόμο ή όχι. Οπότε δεν μπορείς να ξεφύγεις. Δεν έχω ακουμπήσει καθόλου το τιμόνι τόση ώρα. Και τι γίνεται στην περίπτωση που εγώ δεν κοιτάω και κοιτάω, ας πούμε, την κάμερα? Τι θα γίνει εκεί? Βγάζει μια ένδειξη, μια ειδοποίηση Watch the road, δηλαδή πρόσεχε το δρόμο. Επίσης, εάν κρύψω την κάμερα εδώ μπροστά με κάποιο τρόπο, και πάλι δεν βλέπει αν βλέπεις εσύ το δρόμο, οπότε σου βγάζει πάλι το προειδοποιητικό αυτό μήνυμα. Εάν τώρα εσύ δεν δώσεις καμία σημασία στην προειδοποίηση που θα σου βγάλει στην οθόνη μπροστά και πεις εγώ δεν θέλω να προσέχω το δρόμο, τότε το αυτοκίνητο σιγά σιγά επιβραδύνει μέχρι που πάει δεξιά και ακινητοποιείται. Το σύστημα Blue Cruise ενεργοποιείται με ταχύτητες έως 130 χιλιόμετρα. Παραπάνω δεν μπορείς να το ενεργοποιήσεις. Επίσης, μέσα σε σύραγγες το σύστημα σε προειδοποιεί να αναλάβεις τον έλεγχο του αυτοκινήτου. Αυτό έχει να κάνει με το θέμα ασφάλειας και το ότι είναι κλειστός ο χώρος. Τώρα, στην περίπτωση που τρακάρεις, ποιος έχει ευθύνη? Φυσικά ο οδηγός έχει όλη την ευθύνη, γιατί αυτός έχει την επίβλεψη του αυτοκινήτου. Αυτός πρέπει να κοιτάει τον δρόμο και να είναι έτοιμος να ανταπεξέλθει σε οτιδήποτε εμφανιστεί μπροστά του. Ακόμα και σε αυτή την περίπτωση που δεν χρειάζεται να κουμπίσεις καν τα χέρια σου στο τιμόνι. Εσείς τι πιστεύετε? Γράψτε στα σχόλια να μας πείτε αν όντως έτσι πρέπει να είναι ή να υπάρχει ένας νέος νόμος.